Το Αγαπητέ μπαμπά είναι η ιστορία μιας έφηβης στο Βελιγράδι μετά τον πόλεμο, της Μάλι. Τη Μάλι την έχει εγκαταλείψει ο πατέρας της και ζει πια με τη μητέρα της, μια αλκοολική, και τον αδερφό της που είναι dealer ναρκωτικών. Ο μπαμπάς δεν νοιάστηκε καθόλου για μας. Μόνο τη Μαρίνα αγάπησε όταν ήταν μουνάρα και μετά δεν νοιαζόταν ούτε και για αυτήν. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Μόνο επιβατικά αεροπλάνα μπορούσε να πετάξει. Τίποτα! Ο αδερφός της Μάλι έχει μπλέξει λοιπόν σε μια ιστορία με μια δολοφονία και μάλλον νομίζω ότι προσπαθεί να τον σώσει. Πέρα από το γεγονός ότι μιλάει για μια κοινωνία η οποία είναι μετά τον πόλεμο, μετά από μια κρίση, μια κοινωνία σε κρίση, το σημαντικό είναι ότι μιλάει περισσότερο για την εφηβεία και την ενηλικίωση και το πώς περνάμε από το ένα πράγμα στο άλλο. Πες του ότι θα τον βρω. Τι? Πες του ότι θα τον βρω. Γιατί ξέρω τον τρόπο που σκέφτεται. Και πες του να μην μου κρύβεται εμένα, γιατί θα το βρω. Ποιο? Κάτι που ανήκει και στους δυο μας. Αυτό που οι μπάτσοι λένε αποδεικτικό στοιχείο. Αυτό το πέρασμα είναι όχι μόνο οδυνηρό, είναι εξωφρενικά σκληρό στο έργο, είναι και λεκτικά πάρα πολύ σκληρό. Μέσα από όλη αυτή την πορεία, στο τέλος, η Μάλι και εν τέλει όλοι, και εν τέλει ίσως και η κοινωνία τους, ας πούμε, σε πολλά εισαγωγικά επίσης, μεγαλώνει. Το πέρασμα δηλαδή από την εφηβεία στην ενηλικίωση, σε εισαγωγικά, είναι απελευθερωτικό, αλλά με τις απώλειες που έχει αυτό η πορεία. Δηλαδή, κάτι χάνεται στην πορεία. Σου έκανα μια σοβαρή ερώτηση. Θα με σε ρωτάω σοβαρά, θα με απαντάς σοβαρά, το πιασες. Σε πάω πουθενά, θα μείνω εδώ για άλλη μισή ώρα. Μ' ακούς? Αυτά που σου έδωσα φτάνουν για άλλη μισή ώρα. Πάρε τα λεφτά σου και χάσου. Στο έργο όντως υπάρχει βία λεκτική, υπάρχει και βία σωματική. Έτσι κι αλλιώς εμείς το έργο, το οποίο ακούγεται σαν υπόθεση πάρα πολύ ρεαλιστική, θελήσαμε να το βάλουμε σε ένα πλαίσιο το οποίο να είναι λίγο ονειρικό. Αγαπητέ μπαμπά, τώρα ξέρω τι εννοούσες όταν έλεγες δεν ξέρω τίποτα, αλλά ξέρω ότι είναι όμορφο. Δεν είναι προφανώς τυχαίο το γεγονός ότι το έργο είναι σέρβικο, είναι γιουγκοσλάβικο και ότι η κοπέλα είναι που το έγραψε η Μιλένα Μπογκάβατς είναι 28 χρονών, αν δεν κάνω λάθος τώρα, δηλαδή έχει ζήσει ως νέα τον πόλεμο, τον εμφύλιο, μετά τους βομβαρδισμούς. Ουσιαστικά αυτό όλη η υπόθεση και ό,τι γίνεται μεταξύ των χαρακτήρων προκύπτει κατά κάποιο τρόπο από την κοινωνία η οποία έχει δημιουργηθεί εκεί πέρα μετά τον πόλεμο. Δηλαδή μιλάνε για μια κοινωνία η οποία ψάχνει να βρει κατά κάποιο τρόπο το δρόμο της. Μια κοινωνία η οποία θα μπορούσε να την πεις ότι βρίσκεται σε καθίζηση, αλλά πολύ πιθανόν μετά από αυτή την καθίζηση να βρεθεί κάτι και να ανέβει. Με αυτή την έννοια μοιάζει πάρα πολύ και με τη δική μας εποχή, με τη δική μας κοινωνία, την ελληνική κατά κάποιο τρόπο. Πώς θα μπορούσα να σε αγκαρέψω για ένα τσιγάρο? Δεν έχω χρόνο να πάω να αγοράσω. Ορίστε. Αγοράστε τσιγάρα. Θα στείλω κάποιον να σας δει αύριο. Θα πρέπει να απομακρύνουμε το παιδί από εσάς. Σας ευχαριστώ. Το El Culture και το Performing Art, καταρχήν τους ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μας δώσανε μια ευκαιρία μέσα σε όλο αυτό το γκικαιώνα μέσων, πληροφοριών και τα σχετικά, μας δώσανε την ευκαιρία να προβάλλουμε κατά κάποιο τρόπο αυτό το οποίο έχουμε κάνει, να πούμε είμαστε και εμείς εδώ και μάλιστα με μια, ας το πω έτσι, φροντίδα και μια έγνοια. Πες του ότι δεν θέλω να τον δω. Δεν θέλω να τον δω ποτέ. Σοβαρά, πες του. Είχα. Θα λάβω υπόψη μου ότι βρίσκεσαι σε σοκ. Όχι, δεν βρίσκομαι σε σοκ. Δεν έχω μπαμπά. Ποτέ δεν είχα, δεν τον χρειάζομαι.